Δεν το έχω. Έχει παράκρα. Μικρό είναι αυτό. Εντάξει, μην είναι σπρώχνει, είναι το εγώ. Να τραβώ βίντεο εγώ. Τι? Τι βλέπεις? Εσάς. Ήταν ξύλο, Αυτό ήταν ξύλο και διαρρεύσει. έχει διαρρεύσει. Το έχει δύο δωματιάκια. Κοίτα. Κοίτα μπα. Δεν Παιδιά, άνοιξε την πόρτα εκείνη. Μπορεί να μην έχει. Εξαιρετικά μου κοίτα μέσα στο βράχο, έχουν κάνει δωμάτιο. Εδώ πρέπει να κατέβαζε νερό, Ναι, σίγουρα και μου το μάζευε εκεί στο λάθος. Μάζευε εκεί. Ανοιχτή πόρτα, ωραία πόρτα. Αυτό πρέπει να είναι από το βουνό κατεβάζει, δεν ξέρω τι είναι. Είναι Νίκο δείγματα υδρογονανθράκων. Ναι. Δεν είναι μαύρο, Βίντεο και με ασκητές μέσα. Μπες. Αχ, τι ωραίο. Ωραία θα ζούσε, ναι. Εδώ θα έχει ένα πλάσμα σε λίγο. Δρομάει. Είχε πλάσματα εδώ. Περίμενε.
εδώ είχε πρόβατο. Ναι. Είχε Έχει πρόβατο. δίκιο, μπαίνανε μέσα. Έλα. Το λομάκι τόσο πολύ.